Καλημέρα από την όμορφη Θηρασιά. Σήμερα είμαστε εδώ στην πανέμορφη Θηρασιά, ένα μικρό νησάκι που παλιά εννοούταν τη Σαντορίνη, και θα μαγειρέψουμε δόλωμα για κιούρτο. Ο κύριος Μιχάλης εδώ ντόπιος και η γυναίκα του. Βάλει λίγο αλεύρι μωρή ακόμα. Τι έχουμε βάλει τώρα εδώ, κύριε Μιχάλη? Εδώ έχουμε βάλει ψωμί μπαγιάτικο, λιώνει με κεφάλε. Ναι. Έχουμε βάλει αλεύρι, ένα κουτί σαρδέλες στράτα τις πικάντικες. Α, πολύ ωραία. Και πολυμεράκι. Πολύ ωραία. Εδώ στη Θηρασιά, ένα άκρος παραδοσιακό τοπίο. Σήμερα βέβαια έχει λίγο μίχλη, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εσείς μένετε εδώ μόνιμα? Ναι, όλο το χρόνο. Εκτός από τις 363 ημέρες. Πολύ ωραία. Ας κλείσουμε λοιπόν τώρα από Θηρασιά με τον κύριο Μιχάλη και τη γυναίκα του. Πάμε!